Τι θα πούμε σήμερα. Λοιπόν, επειδή πιστέψτε με, διαβάζω τα μηνύματά σας και προσπαθώ να απαντώ σε όλα, ανεξάρτητα αν είναι καλοπροαίρετα, κακοπροαίρετα, και δίνω πολύ μεγάλη σημασία σε αυτά που γράφετε. Πιστέψτε με. Γι' αυτό λοιπόν σήμερα θέλω να μιλήσουμε για τη δικαιοσύνη. Για τη δικαιοσύνη στην Ελλάδα. Όλοι ξέρουμε την εικόνα της Θέμηδος. Την έχουμε δει σε αγάλματα, σε δικαστικά μέγαρα, ζωγραφιές. Είναι μια γυναίκα που κρατάει μια ζυγαριά και ένα σπαθί. Αλλά το πιο σημαντικό χαρακτηριστικό της Θέμηδος είναι άλλο. Έχει τα μάτια δεμένα. Στη θεωρία τα μάτια είναι δεμένα για να συμβολήσουν την αμεροληψία. Για να μην βλέπει ποιον δικάζει. Να μην βλέπει αν είσαι πλούσιος ή φτωχός. Αν είσαι υπουργός ή εργάτης. Η Θέμηδα έχει κλειστά τα μάτια για να κρίνει μόνο με βάση το δίκαιο. Όμως, στην Ελλάδα του σήμερα, πολλοί από εμάς νιώθουμε πως η Θέμηδα έχει δέσει τα μάτια της για ένα εντελώς διαφορετικό λόγο. Όχι για να είναι αμερόληπτη, αλλά για να μην βλέπει τα εγκλήματα των ισχυρών. Για να μην βλέπει τη διαφθορά, τη διαπλοκή και τα σκάνδαλα που τρώνε τις σάρκες της χώρας. Ζούμε σε μια χώρα όπου αν χρωστάς 500 ευρώ στην εφορία ή κάπου αλλού, το σύστημα θα σε κυνηγήσει μέχρι τέλους. Αλλά αν είσαι πολιτικός, ολιγάρχης ή φίλος της κυβέρνησης και έχεις διασπαθήσει εκατομμύρια, έχεις καταχραστεί δηλαδή εκατομμύρια, η δικαιοσύνη ξαφνικά κολλάει, τα χέρια της δένονται, οι φάκελοι χάνονται και τα χρόνια περνούν και περνούν μέχρι να ξεχαστούν όλα. Παρεπιπτόντως, πολλοί μου λένε, με ρωτάνε γιατί και κάνω κάποιες κινήσεις σαν αυτή. Γιατί κρατάω σημειώσεις πριν ξεκινήσω ένα βίντεο. Και δεν θέλω να ανοίγω την κάμερα και να λέω παπαγαλίες ό,τι μου έρθει στο μυαλό. Γι' αυτό και λοιπόν κρατάω τις σημειώσεις μου, τις βλέπω στον υπολογιστή και σας μιλάω. Κλείνει η παρένθεση. Σήμερα λοιπόν θα μιλήσουμε για το ιερό τέρας που κανείς δεν τολμά να αγγίξει, την ελληνική δικαιοσύνη. Θα αναλύσουμε πώς μετατράπηκε από πυλώνας της δημοκρατίας σε κομματικό στρατό της εκάστοτε κυβέρνησης βέβαια. Πώς οι καθυστερήσεις δεν είναι τυχαίες αλλά εργαλείο ατιμωρησίας, και θα δούμε τα 38 παραδείγματα από τις ζήμες μέχρι τα τέμπη και τις υποκλοπές, που αποδεικνύουν ότι στην Ελλάδα η δικαιοσύνη είναι τυφλή μόνο όταν την συμφέρει. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν από τη ρίζα του κακού. Πολλοί αναρωτιούνται, μα καλά, γιατί οι ανώτατοι δικαστές δεν χτυπούν το χέρι στο τραπέζι? Γιατί δεν ελέγχουν την εκτελεστική εξουσία? Η απάντηση κρύβεται στο Σύνταγμα και στον τρόπο που είναι δομημένο το σύστημα. Στην Ελλάδα, η ηγεσία της δικαιοσύνης, ο πρόεδρος και ο εισαγγελέας του Αρείου Πάγου, καθώς και οι πρόεδροι του Συμβουλίου της Επικρατείας, δεν εκλέγονται από τους ίδιους τους δικαστές. Δεν εκλέγονται αξιοκρατικά από κάποιο ανεξάρτητο όργανο. Ποιος τους διορίζει? Το Υπουργικό Συμβούλιο, δηλαδή η κυβέρνηση. Καταλαβαίνετε τι σημαίνει αυτό? Ο ελεγχόμενος διορίζει τον ελεκτή του. Είναι σαν σε ένα ποδοσφαιρικό αγώνα η μια ομάδα να διορίζει το διαιτητή. Πόσο αμερόληπτος μπορεί να είναι αυτός ο διαιτητής? Ένας δικαστής
που φιλοδοξεί να φτάσει στην κορυφή της ιεραρχίας. Ξέρει πολύ καλά ότι για να προαχθεί πρέπει να είναι αρεστός. Πρέπει να μην ενοχλεί. Πρέπει οι αποφάσεις του να μην προκαλούν τριγμούς στην κυβέρνηση που θα αποφασίσει για την καριέρα του. Και δεν σταματάει εκεί. Υπάρχει και το φαινόμενο της περιστρεφόμενης πόρτας. Βλέπουμε ανώτατους δικαστικούς να συνταξιοδοτούνται, με τρώει το μάτι μου, να συνταξιοδοτούνται και σχεδόν την επόμενη μέρα να διορίζονται από την κυβέρνηση σε χρυσοπληρωμένες θέσεις. Επικεφαλής ανεξάρτητων αρχών, νομικοί σύμβουλοι στο γραφείο του Πρωθυπουργού, ακόμη και πρόεδροι της Δημοκρατίας. Αυτό, φίλες και φίλοι, στα μάτια του απλού πολίτη, δηλαδή στα δικά μου και στα δικά σου, μοιάζει με αντίδωρο, μοιάζει με ανταμοιβή για τις υπηρεσίες που προσέφεραν όσοι φορούσαν την Τίβενο. Πώς να εμπιστευθείς μετά αυτό το σύστημα? Πάμε τώρα στη δεύτερη μεγάλη πληγή, τις καθυστερήσεις. Η Ελλάδα είναι σταθερά ουραγός στην Ευρωπαϊκή Ένωση για την ταχύτητα απονομής δικαιοσύνης. Θα πει κανείς, εντάξει μωρέ, γραφειοκρατία είναι, έλλειψη προσωπικού, είναι όμως αυτό? Ή μήπως η καθυστέρηση είναι σε πολλές περιπτώσεις επιτηδευμένη? Στις μεγάλες υποθέσεις διαφθοράς, ο χρόνος είναι ο καλύτερος δικηγόρος των ενόχων. Υπάρχει μια μαγική λέξη που ακούμε συνεχώς. Παραγραφή. Και ας πάμε στο πρώτο μεγάλο παράδειγμα. Στη Siemens. Το μεγαλύτερο σκάνδαλο της μεταπολίτευσης. Μίζες εκατομμυρίων για να αγοράσει το κράτος συστήματα που χρυσοπληρώσαμε. Η υπόθεση ξεκίνησε τη δεκαετία του 2000. Η τελική απόφαση βγήκε 17 χρόνια μετά, παρακαλώ. Το αποτέλεσμα? Οι περισσότεροι κατηγορούμενοι αθωώθηκαν. Όχι επειδή ήταν αθώοι απαραίτητα, αλλά επειδή τα αδικήματα είχαν παραγραφεί ή επειδή η δικογραφία μεταφραζόταν για χρόνια. Τι να κάνουμε? Τα δικαστήρια έχουν έλλειψη από μεταφραστές. Αν είσαι μεταφραστής παρεμπιπτόντως, πήγαινε στην Ευελπίδων, μπορεί να βρεις καμιά δουλειά. Η δικαιοσύνη εδώ όμως, στη Siemens παράδειγμα, δεν λειτουργούσε ως τιμωρός. Λειτουργούσε ως πλυντήριο. Σέρνουμε την υπόθεση μέχρι ο κόσμος να ξεχάσει, μέχρι ο νόμος να πει τέλος χρόνου. Και μετά βγαίνουμε και λέμε δυστυχώς παραγράφηκε, τι να κάνουμε? Και φυσικά έχουμε τον περιβόητο νόμο, αυτή την ντροπή που μόνο στην Ελλάδα, στο καθεστώς αυτό υπάρχει, στο καθεστώς της Ελλάδας, παγκόσμια πρωτοτυπία, τον περιβόητο νόμο περί ευθύνης υπουργών. Εκεί που η δικαιοσύνη μόλις πέσει πάνω σε ένα όνομα πολιτικού, σταματάει αμέσως, σταματάει την έρευνα και στέλνει το φάκελο στη Βουλή. Και στη Βουλή η κυβερνητική πλειοψηφία, το κυβερνών κόμμα δηλαδή, αποφασίζει να μην γίνει τίποτα. Ένας φαύλος κύκλος συγκάλυψης με τη σφραγίδα του νόμου. Λοιπόν, αλλά τα πράγματα έχουν γίνει ακόμα πιο σκοτεινά τα τελευταία χρόνια. Δεν μιλάμε μόνο για καθυστερήσεις. Μιλάμε για ενεργή παρέμβαση της δικαιοσύνης
υπέρ της κυβέρνησης και εναντίον της αλήθειας. Αλλά ας δούμε τα γεγονότα, όχι απόψεις, ούτε τη γνώμη μου, ούτε τα σχόλιά σας. Γεγονότα. Λοιπόν, παράδειγμα πρώτο. Το σκάνδαλο των υποκλοπών Predator. Όταν αποκαλύφθηκε ότι παρακολουθούταν το μισό Υπουργικό Συμβούλιο, συγγνώμη που γελάω, αλλά είναι να κλαις και να γελάς, αρχηγοί των ενόπλων δυνάμεων και δημοσιογράφοι, τι έκανε η δικαιοσύνη, τι έκανε η ηγεσία της δικαιοσύνης? Έτρεξε να βρει τους ενόχους μήπως? Έκανε εφόδους στην Εθνική Υπηρεσία Πληροφοριών, την ΕΥΠ, και στις εταιρείες με τα παράνομα λογισμικά? Φυσικά και όχι. Ο τότε εισαγγελέας του Αρείου Πάγου, σε παρένθεση κύριος Ντογιάκος, εξέδωσε γνωμοδότηση που έλεγε ουσιαστικά στην ανεξάρτητη αρχή, την ΑΔΑΕ, ότι δεν μπορεί να κάνει ελέγχους, ότι της απαγορεύεται να κάνει ελέγχους. Απείλησε μάλιστα τα μέλη της αρχής με ποινές φυλάκισης αν κάνουν τη δουλειά τους. Αντί η δικαιοσύνη να είναι το ξύφος που θα κόψει το απόστημα, έγινε η ασπίδα που προστάτευσε το μαύρο σκοτάδι των παρακολουθήσεων. Και να πάμε σε ένα δεύτερο παράδειγμα. Την τραγωδία των Τεμπών, το πιο πρόσφατο. 57 νεκροί, μια εθνική τραγωδία, και τι βλέπουμε? Τον χώρο του εγκλήματος να μπαζώνεται με τσιμέντο μέσα σε λίγες μέρες, με τσιμέντο παρακαλώ. Πού ήταν οι εισαγγελείς να απαγορεύσουν την αλλίωση του χώρου? Πού ήταν η άμεση παρέμβαση να συλλεχθούν τα στοιχεία? Και το χειρότερο, ακούσαμε την Ευρωπαία Εισαγγελέα, την κυρία Λάουρα Κοβέση, να δηλώνει δημόσια ότι μπλοκάρεται από το ελληνικό σύνταγμα και την κυβέρνηση στην προσπάθεια, την κυβέρνηση Μητσοτάκη εννοώ, έτσι, να μην ξεχνιόμαστε, στην προσπάθειά της να βρει την αλήθεια για τη Σύμβαση 717. Μας είπε δηλαδή κατάμουτρα ότι στην Ελλάδα υπάρχει κουλτούρα τιμωρησίας και γίναμε ρεζίλοι γίναμε διεθνώς. Οι συγγενείς των θυμάτων αναγκάζονται και αναγκάστηκαν να γίνουν οι ίδιοι ερευνητές, να μαζεύουν υπογραφές, να τρέχουν στην Ευρώπη, γιατί η ελληνική δικαιοσύνη κινείται με ρυθμούς χελώνας και κοιτάζει μόνο προς την κατεύθυνση του ανθρώπινου λάθους ενός σταθμάρχη, αφήνοντας το απειρόβλητο τις πολιτικές ευθύνες. Παράδειγμα τρίτον, για όσους έχουν ξεχαστεί, Νοβάρτης. Ανεξάρτητα τι πιστεύει κανείς πολιτικά, δεξιός, αριστερός, κεντρός, ακροδεξιός, δεν έχει σημασία. Το αποτέλεσμα είναι ένα. Η εταιρεία πλήρωσε εκατομμύρια στη ΣΥΠΑ, η Νοβάρτης, παραδεχόμενη ότι δωροδόκησε γιατρούς και πολιτικούς στην Ελλάδα. Είναι καταγεγραμμένα όλα αυτά. Τα παραδέχθηκε στο Αμερικανικό δικαστήριο. Στην Ελλάδα, κανείς πολιτικός δεν βρέθηκε ένοχος. Αντιθέτως, διώχθηκαν οι εισαγγελείς που τόλμησαν να ερευνήσουν την υπόθεση. Και οι δημοσιογράφοι που έγραψαν για αυτή, το μήνυμα ήταν σαφές. Όποιος ψάχνει τους ισχυρούς θα τιμωρηθεί. Και δεν θέλω να πω ονόματα, στη μνήμη νεκρών δημοσιογράφων. Καταλαβαίνετε εσείς τι εννοώ. Και ενώ συμβαίνουν όλα αυτά στο ρετυρέ της εξουσίας, τι γίνεται στο ισόγειο? Τι γίνεται με σένα, τον απλό πολίτη? Εκεί η δικαιοσύνη είναι αμήλικτη.
Έχουμε δει αποφάσεις του Αρείου Πάγου να βγαίνουν σε χρόνο ρεκόρ, χρόνο ντετέ, όταν είναι να νομιμοποιηθούν τα funds και οι services και να κάνουν πληστηριασμούς πρώτης κατοικίας. Εκεί δεν υπήρξε καθυστέρηση. Εκεί η Θέμιδα έτρεξε sprint. Την ίδια ώρα ψηφίστηκαν νόμοι που έδωσαν ασυλία σε τραπεζικά στελέχη για τα θαλασσοδάνεια των κομμάτων και των μέσων μαζικής ενημέρωσης. Υποθέσεις εκατομμυρίων μπήκαν στο αρχείο αθόρυβα. Αυτή είναι η πραγματικότητα της δικαιοσύνης δύο ταχυτήτων και η πραγματικότητα της δικαιοσύνης στην Ελλάδα. Μια ταχύτητα Ferrari για να πάρουν το σπίτι του φτωχού και μια ταχύτητα αραμπά, κάρου, όταν πρέπει να ελεγχθεί ο τραπεζίτης, ο ολιγάρχης ή ο πολιτικός. Φίλες και φίλοι, το πρόβλημα δεν είναι νομικό. Είναι βαθιά δημοκρατικό. Όταν ο πολίτης χάνει την εμπιστοσύνη του στη δικαιοσύνη, τότε η κοινωνία αρχίζει να σαπίζει. Αν δεν πιστεύεις ότι θα βρεις το δίκιο σου στα δικαστήρια, τότε δυο δρόμοι μένουν. Η απάθεια ή η αυτοδικία. Και οι δυο δρόμοι είναι καταστροφικοί, αλλά η κυβέρνηση εκεί μας οδηγεί. Σε αυτούς τους δύο δρόμους καταστροφικούς και επικίνδυνους. Η δικαιοσύνη έχει μετατραπεί σε ένα μηχανισμό που αντί να ελέγχει την εξουσία, την εξυπηρετεί. Έχει γίνει το μακρύ χέρι της κυβέρνησης και ο προστάτης των ολιγαρχών. Δεν ξέρω για εσάς, αλλά εγώ αρνούμαι να δεχτώ ότι αυτή είναι η μοίρα μας. Η απέτηση για δικαιοσύνη, για μια δικαιοσύνη ανεξάρτητη, που δεν διορίζεται από κόμματα και δεν φοβάται να κουμπίσει τους ισχυρούς, είναι η πιο σημαντική μάχη που έχουμε να δώσουμε. Είχα σκοπό να κλείσω εδώ το βίντεο, αλλά θέλω να συνεχίσω. Θέλω να συνεχίσω και να πω ότι κάποτε η δικαιοσύνη παρουσιαζόταν ως ο τελευταίος θεσμικός πυλώνας που στεκόταν ανάμεσα στον πολίτη και την αυθαιρεσία της εξουσίας. Σήμερα όμως, ένα όλο και μεγαλύτερο κομμάτι της ελληνικής κοινωνίας αναρωτιέται, υπάρχει πραγματικά ανεξάρτητη δικαιοσύνη στην Ελλάδα, ή μήπως έχει μετατραπεί σε ένα σιωπηλό πειθαρχημένο μηχανισμό εξυπηρέτησης της εκάστοτε κυβέρνησης. Όλες αυτές οι καθυστερήσεις, οι επιλεκτικές ευαισθησίες, οι σκανδαλώδεις αποφάσεις και κυρίως η αίσθηση ατιμωρησίας των ισχυρών έχουν οδηγήσει σε κάτι εξαιρετικά επικίνδυνο. Την κατάρρευση της εμπιστοσύνης του πολίτη στη δικαιοσύνη. Αυτή η αγαπημένη μας χώρα, η Ελλάδα, καταγράφεται διαχρονικά στις πρώτες θέσεις της Ευρώπης σε καθυστερήσεις απονομής δικαιοσύνης. Υποθέσεις που σέρνονται για 8, 10 και 15 χρόνια. Παραγράφονται. Εξαντλούν οικονομικά και ψυχολογικά τον απλό πολίτη. Όμως εδώ υπάρχει ένα κρίσιμο ερώτημα. Γιατί οι καθυστερήσεις πλήττουν σχεδόν αποκλειστικά τους αδύναμους? Γιατί σε υποθέσεις που αγγίζουν πολιτικούς, τραπεζικά συμφέροντα ή ισχυρούς επιχειρηματίες, ο χρόνος ξαφνικά παγώνει ή εξαφανίζεται? Η καθυστέρηση δεν είναι απλώς διοικητική ανεπάρκεια, είναι εργαλείο εξουσίας. Φίλες και φίλοι, ας μιλήσουμε καθαρά. Στην Ελλάδα η ανώτατη δικαστική λειτουργή, πρόεδροι και εισαγγελείς των ανώτατων δικαστηριών, ξέρουμε όλοι, τα είπα και προηγουμένως, διορίζεται απευθείας από την κυβέρνηση.
Μιλάμε για Συμβούλιο της Επικρατείας, Άριος Πάγος, Ελεκτικό Συνέδριο. Πώς μπορεί λοιπόν να μιλά κανείς για πλήρη ανεξαρτησία, όταν στην κορυφή της πυραμίδας η κορυφή της πυραμίδας, επιλέγεται από το ίδιο πολιτικό σύστημα που καλείται να ελεγχθεί. Αυτό δεν είναι θεωρία συνωμοσίας, είναι θεσμική σύγκρουση συμφερόντων. Δεν θέλω να πω γιατί λένε οι δημοσκοπήσεις που βγάζουν διάφοροι δημοσκόποι, αλλά λένε κάποιες αλήθειες όμως. Εδώ και χρόνια η δικαιοσύνη συγκαταλέγεται στους λιγότερο αξιόπιστους θεσμούς στα μάτια των πολιτών, και αυτό δεν είναι τυχαίο. Ο πολίτης βλέπει, δεν είναι ηλίθιος. Βλέπει πολιτικούς να μην οδηγούνται ποτέ σε πραγματικές καταδίκες. Βλέπει σκάνδαλα να θάβονται. Βλέπει δικογραφίες να σκονίζονται σε συρτάρια και καταλήγει στο αυτονόητο συμπέρασμα: ο νόμος δεν είναι ίδιος για όλους. Χωρίς να μπούμε σε εικασίες, υπάρχουν δημόσια καταγεγραμμένες υποθέσεις όπου οι έρευνες καθυστέρησαν υπερβολικά. Οι ευθύνες εξανεμίστηκαν. Οι πολιτικοί πρωταγωνιστές βγήκαν καθαροί και αλόβητοι. Η κοινωνία είδε κυβερνήσεις όπως αυτή του Κυριάκου Μητσοτάκη να ελέγχονται θεσμικά μόνο στα χαρτιά. Όταν μεγάλες οικονομικές δυνάμεις εμπλέκονται, η δικαιοσύνη ξαφνικά γίνεται αργή. Οι αποφάσεις συχνά ανεξήγητα επίοικης. Οι πολίτες νιώθουν ότι υπάρχουν πολίτες δύο ταχυτήτων. Όταν η δικαιοσύνη δεν ελέγχει ουσιαστικά την εξουσία, δεν λειτουργεί αποτρεπτικά, δεν εμπνέει εμπιστοσύνη, τότε πάβει να είναι θεσμός και μετατρέπεται σε μηχανισμό σταθερότητας του συστήματος, όχι υπέρ της κοινωνίας, υπέρ της κυβέρνησης, των φίλων της και των οικονομικών της συμμάχων. Και αυτό ίσως είναι το πιο επικίνδυνο σημείο. Μια κοινωνία που δεν πιστεύει στη δικαιοσύνη αρχίζει να αμφισβητεί τη δημοκρατία συνολικά. Και το άλλο ερώτημα δεν είναι αν όλοι οι δικαστές είναι διεφθαρμένοι. Δεν είναι, φυσικά δεν είναι. Το ερώτημα είναι αν το σύστημα στους μη διεφθαρμένους δικαστές και δικαστικούς, αν το σύστημα τους επιτρέπει να είναι πραγματικά ανεξάρτητοι. Και όσο αυτό το ερώτημα μένει αναπάντητο, η κρίση εμπιστοσύνης θα βαθαίνει. Αν θέλουμε δημοκρατία, χρειαζόμαστε δικαιοσύνη που δεν φοβάται την εξουσία. Θέλω να γράψετε στα σχόλια: εσείς νιώθετε ασφαλείς? Πιστεύετε ότι αν αύριο τα βάλετε με έναν ισχυρό αυτόν τον τόπο, οι δικαστές θα σας δικαιώσουν, ή φοβάστε ότι η ζυγαριά της Θέμιδος είναι λίγο πειραγμένη, αν όχι πολύ? Περιμένω τη γνώμη σας. Μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή και να κοινοποιήσετε αυτό το βίντεο, γιατί αυτά τα πράγματα πρέπει να ακούγονται και αυτά τα πράγματα δυστυχώς δεν ακούγονται. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε καλά και να ζητάτε πάντα το δίκιο σας.